Ερχόμενος από τον Βόλο, ο κύριος Άρης Θεοδόρου, συνιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της SDENG, της μοναδικής ελληνικής εταιρείας που συμμετέχει στην κατασκευή του έργου, θα μας παρουσιάσει πώς η εταιρεία του σχεδίασε τα μεταλλικά μέρη του νέου γηπέδου. Παρακαλώ, επιτρέψτε μας αυτό το νοητό ταξίδι στην Ισπανία. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε το TechFuse για τη φιλοξενία και για την πρόσκληση. Είμαστε χαρούμενοι που είμαστε εδώ μεταξύ σας. Εγώ είμαι ο Άρης Θεοδόρου, ο Ζανής ο Τσακμακάς, συνάδελφός μας. Θα σας δείξουμε διάφορα πράγματα. Θα σας δείξουμε την τεχνολογία που χρησιμοποιούμε για να συμμετέχουμε σε συναρπαστικά έργα σε όλο τον κόσμο. Θα δείξουμε τι συνέβαινε πριν 10 χρόνια, θα δούμε τι συμβαίνει τώρα, θα δούμε τα υπέρ και τα κατά, θα τα μπλέξουμε όλα αυτά με το Camp Nou που είναι ένα συναρπαστικό έργο και ελπίζω να διασκεδάσουμε. Η SDENG ιδρύθηκε από τον Άρη Θεοδόρου και τον Βασίλη Γάστη το 2009 στο Βόλο. Το επαγγελματικό υπόβαθρο και των δύο είναι η βιομηχανία των μεταλλικών κατασκευών. Η SDENG είναι μια ανεξάρτητη εταιρεία μηχανικών με αποκλειστικό πεδίο δραστηριοποίησης το σχεδιασμό ενεργειακών κατασκευών, χρησιμοποιώντας την τεχνολογία BIM. Ενδεικτικά, μερικά από τα έργα που έχουμε πάρει μέρος είναι το Ολυμπιακό Στάδιο στον Μπακού, το Arctic LNG 2, τη μεγαλύτερη μονάδα πλωτών τρένων διήλυσης LNG στον πλανήτη, το πλοίο διήλυσης στο πεδίο Νερόσα της Βραζιλίας και αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, το νέο στάδιο της Μπαρτσελώνα, το Camp Nou. Έχουμε πελάτες και στις 5 υπήρους και αυτό μας δίνει ένα μεγάλο διαπραγματευτικό χαρτί. Έχουμε αποκτήσει εμπειρία σε όλα τα κανονιστικά περιβάλλοντα, αμερικάνικο, ευρωπαϊκό, καναδικό, ρώσικο, ασιατικό και έχουμε ανθρώπους μηχανικούς, οι οποίοι είναι κάτω από 30 χρονών ή μέχρι 35 και έχουν αυτή την εμπειρία. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι αυτό το πράγμα. Και αυτό είναι η μεγαλύτερη μας επιτυχία μέχρι τώρα. Πώς σχεδιάζονται τα σύγχρονα έργα, BIM και ψηφιακά δίδυμα. Το BIM είναι μια ολοκληρωμένη ψηφιακή αναπαράσταση των φυσικών και λειτουργικών χαρακτηριστικών μιας υποδομής. Το BIM δεν είναι ένα προϊόν. Δεν είναι ένα software που πας στο ράφι και το αγοράζεις. Όχι, είναι μια πρακτική. Είναι ένας τρόπος εργασίας. Είναι ένας νέος τρόπος εργασίας, όπου πλέον δεν μένεις μόνο στη γεωμετρία ενός πράγματος, αλλά του προσθέτεις στοιχεία. Άμα δείτε το γράφημα πίσω μου, conceptual design, στην αρχή, detail design, στο μετέπερα, ανάλυσης, αυτό που γνωρίζουμε οι πιο πολλοί από εμάς ως μηχανικοί, documentation, fabrication, construction 4D, 5D, θα τα πούμε αυτά μετά, logistics, operation, maintenance, renovation. Δηλαδή, είναι μια τεχνολογία στην οποία προσπαθούμε πριν χτίσουμε να φτιάξουμε μοντέλα που θα τους περάσουμε μέσα στοιχεία και χαρακτηριστικά από όλη τους τη ζωή, από όλη τους τον κύκλο. Το τι software θα χρησιμοποιήσουμε δεν παίζει κανένα ρόλο. Είπαμε δεν είναι κάτι που αγοράζω από το ράφι. Είναι μια πρακτική, είναι μια φιλοσοφία. Και θα δούμε τα πλεονεκτήματά της πολύ σύντομα. Στο παρελθόν, οι διάφορες ειδικότητες για να συνεννοηθούν μεταξύ τους παθαίναν αυτό. Καταλαβαίνετε τις γκρι ζώνες που υπάρχουν, το χρόνο που χρειαζόταν, τις ασυναρτησίες, την κακή ανταλλαγή της πληροφορίας. Τώρα το BIM είναι μια βάση δεδομένων, είναι ένας κύριος κορμός, όπου όλοι αναφέρονται σε αυτό. Τι πιο απλό, μια ίσια γραμμή. Όλοι απευθυνόμαστε, όλες οι ειδικότητες απευθυνόμαστε σε αυτό, στη βάση δεδομένων, σε αυτό το οποίο εμείς προσθέτουμε και παίρνουμε την πληροφορία. Και με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνουμε και το conflict που έχουμε με τις άλλες ειδικότητες, το interaction. Αυτός είναι ο πραγματικός τρόπος εργασίας. Και θα δούμε τα ωφέλη του. Παλιός, καινούριος. Έχει αποδειχτεί ότι τα ωφέλη, ειδικά στον χρόνο, είναι πολύ μεγάλα. Θα τα δούμε και στη συνέχεια. Η έννοια της ομάδας. Αναγκαστικά χρησιμοποιώντας αυτή την τεχνολογία, η γεωγραφική ιδιαιτερότητα δεν θα παίζει κανένα ρόλο. Οπουδήποτε και να βρίσκεσαι, χρησιμοποιώντας το BIM, μπορείς να συμμετάσχεις σε ένα έργο πολύ μεγάλης αλυσίδας αξίας με όλα σου τα προσόντα. Τι είναι όμως το πιο δύσκολο για να συμμετάσχεις σε αυτό? Όχι τεχνική γνώση, όχι. Να καταλάβεις πώς λειτουργεί η νέα ομάδα. Η νέα ομάδα έχει πλέον καινούργια εργαλεία, τα οποία πρέπει να είναι διαφανή, ξεκάθαρα. Πρέπει να μιλάμε μεταξύ μας και να ξέρουμε ακριβώς τι θέλουμε και τι κάνουμε, αλλά δεν μπορούμε να κρυφτούμε.
Είναι μια καινούρια ειλικρινή σχέση. Πάνε τα παλιά χρονοδιαγράμματα. Δεν υπάρχουν. Είναι εκεί το μοντέλο. Το βλέπεις. Το έχεις κάνει ή δεν το έχεις κάνει. Δεν μπορείς να κρυφτείς. Πάνε τα παλιά emails. Τίποτα. Πάλι στο μοντέλο. Έχω να κάνω κάτι μέχρι την άλλη Παρασκευή. Ή είναι εκεί ή δεν είναι εκεί. Άρα πρέπει να είμαι ειλικρινής με την ομάδα. Αυτό, πιστέψτε με, είναι το πιο δύσκολο να εκπαιδεύσεις στους νέους μηχανικούς. Γιατί μιλάς για παιδιά που είναι εδώ, κάποιοι είναι σε μια άλλη χώρα, σε άλλη πόλη, σε άλλο time zone, σε άλλη ήπειρο, σε άλλη θρησκεία. Να επικοινωνήσουν με ένα καινούριο κρυστάλλινο τρόπο. Το πιο δύσκολο. Πίσω. Άρα λοιπόν τι έχουμε. Δεν θέλει να δει. Τέλος πάντων. Ας δούμε την ομάδα στο καπνό. Tens tota la raó. Per això necessitem un estadi nou. Per seguir sent el millor club del món. A més, els altres ja ho han fet. Φτιάξτε την ομάδα. Το προηγούμενο slide που δεν ήθελα καν τη χάρη να μας το δείξουμε, να το δούμε, να το έβαλε ο Ζανής, τι δείχνει. Δείχνει αυτό εδώ, τη βάση δεδομένων. Τον πελάτη, το κλαμπ, τον εργολάβο, εμάς, γεμίζουμε τη βάση δεδομένων και όλοι αυτοί που είναι κατασκευαστές στην Τουρκία, στην Ισπανία, στην Τουρκία και που δεν θυμάμαι πού, παίρνουν από αυτή τη βάση δεδομένων. Υπήρχε ποτέ πιθανότητα να συνεννοηθούν όλοι αυτοί μαζί, αν δεν χρησιμοποιούσαμε αυτή την τεχνολογία? Ποτέ. Υπήρχε ποτέ πιθανότητα εμείς, ένα γραφείο, μια ομάδα μηχανικών 30 άνθρωποι στο Βόλο, να συμμετέχουμε σε αυτό το συναρπαστικό έργο? Ποτέ. Άρα, η γνώση αυτής της τεχνολογίας και η εφαρμογή της με τον προηγούμενο τρόπο που είπαμε, έναν καινούριο, κρυστάλλινο, μια διαφορετική σχέση, είναι ο βασικός παράγοντας για να συμμετέσχουμε σε τέτοιες αλυσίδες αξίας εργασίας. Το καπνού. Δείτε, μια κατασκευή μέσα στην πόλη πολύπλοκη, 40.000 τόνους σίδερα, αν μπορεί σε κάποιον από εσάς να λέει κάτι αυτό, τα οποία έρχονται από διαφορετικά σημεία του πλανήτη και πάνε στη θέση τους. Αλλού ο εργολάβος, αλλού ο κατασκευαστής, αλλού ο μελετητής, αλλού ο αναλυτικός μελετητής. Εδώ, παιδιά, από τη ΣΔΕΝΚ. Και όμως όλα αυτά συνθέτονται για να γίνει αυτό το έργο και σε χρόνο ρεκόρ. Δύσκολο, πολύ. Η τεχνολογία είναι που παίζει το βασικό της ρόλο. Πιθανόν κάποιοι από εσάς να έχετε ακούσει ότι πλέον σχεδιάζουμε σε 3 διαστάσεις, σε 4 διαστάσεις, 5, 6, 7, εξωτικά πράγματα. Είναι όμως τόσο απλά. 3 διαστάσεις, γεωμετρία, 1, 2, 3. 4 διαστάσεις. Πάρεις αυτά τα αντικείμενα και βάλ τους λίγο χρόνο. Δηλαδή, αυτό θα πάει εκεί, εκείνη τη μέρα. 4. 5 διαστάσεις. Πες πόσο κάνει. Ξαναβάλ το στο μοντέλο σου και αυτή την πληροφορία. Θα πάει τότε και κοστίζει τόσο. 5 διαστάσεις. 6 διαστάσεις. Πόσο ενέργεια δαπανήθηκε για να φτάσει μέχρι εκεί. 7 διαστάσεις. Πώς θα το διαχειριστώ από εκεί και μετά, πότε θα μου αποδώσει πίσω τα χρήματα, πότε θα χρειαστεί να ανακαινιστεί. Άρα, μπορεί να φαντάζει εξωτικό, να λέει τόσο απλό. Είναι απλές ιδιότητες στα αντικείμενα, στα μέλη, στις κατασκευές, όλα αυτά που σχεδιάζουμε, που τα βάζουμε επάνω και δημιουργούμε αυτό το ταξίδι.
Έχουμε τον απόλυτο έλεγχο με αυτό. Με τι? Με αυτή τη τεχνολογία. Φανταστείτε όλα αυτά χωρίς να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Αδύνατον. Παρ' όλα αυτά, αν περιηγηθεί κανείς στο ίντερνετ, θα δει ότι παντού εμφανίζονται BIM, 3D, 4D, 5D. Ναι, είναι μοντέλα πραγματικά που μπορούν να κατασκευαστούν, είναι απλά γραφικά. Μεγάλο το ερώτημα. Γι' αυτό ο τύπος πρέπει να κάνει αυτό το άλμα. Δεν γίνεται να συμμετάσχω σε αυτή την αλυσίδα αν δεν ξέρω τη δουλειά μου. Γιατί αυτό που το φτιάχνω πριν κατασκευαστεί, πρέπει να έχω τη γνώση να πάει τέλεια. Δεν έχω το δικαίωμα πλέον να το κάνει κάποιος άλλος. Είναι εκεί στο μοντέλο μου. Είμαι υποχρεωμένος να ξέρω τη δουλειά μου και να είμαι και καλός σε αυτό. Γιατί αλλιώς θα φτιάξω ένα σκουπίδι. Ένα beam truss. Άρα, ναι, τεχνολογία, ναι, η ομάδα, αλλά το know-how πρέπει να το έχω και να συμμετάσχω με αυτό. Αλλιώς το ψηφιακό μου δίδυμο που κάποια στιγμή θα κατασκευαστεί θα είναι ένα σκουπίδι. Άρα δεν είναι απλά ωραία γραφικά, είναι πράγματα που πρέπει να κατασκευαστούν. Πρέπει να τα ξέρω από την αρχή μέχρι το τέλος του. Δεν έχω άλλη δικαιολογία, τίποτα δεν μπορεί να μείνει κρυφό πλέον. Όλα πρέπει να γίνουν. BIM και reality. Πρέπει να είναι το ίδιο πράγμα. Αν έχω τη δυνατότητα ως μηχανικός, ως ομάδα, να του προσθέσω όλο και περισσότερη τεχνογνωσία, τόσο αξία θα παίρνει. Τόσο πιο εύκολο θα είναι να κατασκευαστεί. Άρα, η τεχνογνωσία μας πρέπει να μπαίνει εκεί. Και αυτά που σχεδιάζουμε να είναι πραγματικά. Κατασκευάζουμε πριν κατασκευάσουμε. Πρέπει να ξέρουμε την κάθε πτυχή του έργου πριν συμβεί. Γιατί όταν θα συμβεί μπορεί να είναι αργά. Αλλά το προβλέπουμε τι πρόκειται να συμβεί. Και αυτό είναι η μαγεία αυτής της τεχνολογίας. Δοκιμάζω πριν γίνει. Και ξέρω ακριβώς και έχω προβλέψει τα πάντα. Αυτό είναι το BIM. Αυτό είναι η στρατηγική του BIM. Βλέπετε να κλείνει το καπνού. Αυτό είναι το μέλλον τώρα. Πριν βλέπατε το παρόν και το μέλλον, τώρα βλέπετε μόνο το μέλλον. Αυτό είναι το 2026. Ναι. Είναι πολύ τεχνικό, δεν χρειάζεται. Είναι πιο ωραία τα βίντεο. Θα το εξηγήσω μετά. Οκ, εντάξει. Αυτά είναι καινούργια πράγματα. Όχι. 11 χρόνια πριν. Θα σας δείξουμε πάλι ένα βιντεάκι, γιατί μας αρέσουν τα βίντεο παρά να μιλάω εγώ. Πώς το ίδιο πράγμα το κάναμε με την τεχνολογία του 2013 σε ένα στάδιο, στο Ολυμπιακό στάδιο του Αζερμπαϊτζάν, στον Μπακού, όπου πάλι έπρεπε να διαχειριστούμε το ίδιο ερώτημα. Το έργο εδώ, ο εργολάβος εκεί, ο ένας μελετής εδώ, ο άλλος μελετής εκεί και ο άλλος μελετής παραπέρα. Οι μελετητές είχαμε διαφορά ώρας τη μέγιστη δυνατή. Βόλος, Νέα Υόρκη, Σεούλ. Και όμως έγινε 11 χρόνια πριν. Δείτε πώς. Building Information Modeling, BIM, is a digital representation of the physical and functional characteristics of a facility. A BIM is a shared knowledge resource for information about a facility, forming a reliable basis for decisions during its life cycle. Models created using BIM represent more than geometrical data. They are used to include information about aspects of the projects, such as construction materials, their properties and origin, schedule constraints, costs, or even the life cycle management information of a project. The Olympic Stadium in Baku is a prime example of the benefits of using BIM, able to showcase the speed and design quality of a desired project at every level of its development.
With a capacity of 68,000 spectators and a total site area of 496,000 square meters, the Baku Olympic Stadium is planned to open in 2015 and will host the inaugural edition of the European Games, a new multi-sport event for European athletes. The Olympic Stadium of Baku is currently being constructed by the Turkish general contractor Tekfen Construction and Installation Company under the funding of SOKAR, the state oil company of Azerbaijan. Hayarim Architects and Planners Company Limited from Seoul in Korea carried out the architectural design, and Thornton Tomasetti from New York in the USA carried out the structural design. SD Engineering from Volos in Greece and Tekfen Engineering from Istanbul in Turkey carried out the detailed engineering, 3D modeling, and BIM coordination. From the kickoff meeting in Tekfen's offices in Istanbul, it was clear to all participants that the only way to achieve maximum team-working efficiency in such a limited time would be the implementation of BIM. This decision was taken having in mind the geographical diversity of key participants and their previous experience in sharing data through different software platforms. The limitations of internet connections proved that real-time or even everyday data sharing was not realistic. As a result, the optimum solution found was to share files once a week, Friday upload, Monday download. This procedure operated via a dedicated FTP server for the first 4 months, and after that period, twice a month. While the Tekla Structures team in Volos was updating the total BIM with structural steel data, at the same time the team in Istanbul was updating the total BIM with in-situ concrete and precast data. In addition, the Revit team in Istanbul was responsible for updating the total BIM with architectural and mechanical data. When construction started and models were also shared with the general contractor, the teams were rescheduled to support more tasks, such as production of a continuous flow of fabrication drawings, MTO lists, and automatic scheduling via the project portfolio management software. As the BIM was upgrading with more details, the participants could solve complex issues in models that would have resulted in significant delays and confusion to the production chain if they had been solved on site. From the preliminary BIM, all major structural members were attached to attributes that described the estimated time deliveries. Although the contractor's fabrication facility in Ceyhan, Turkey, did not operate adequate ERP software to take advantage of these 4D preliminary data, the data were transferred to Revit and then to Primavera Project Portfolio Management. This procedure allowed the creation of a realistic animation of the construction sequence and accurate definition of the project's milestones. Δείτε την ακρίβεια. Τι αλλάζει με τη σημερινή τεχνολογία? Πολλά πράγματα. Τότε έπρεπε να ανταλλάσσουμε δεδομένα. Μοντέλα μεν τα ανταλλάσσουμε όμως. Friday upload,
Monday download. Τώρα δεν χρειάζεται. Τα μοντέλα είναι εκεί στο cloud και ρουφάμε τις πληροφορίες του σε real time. Αυξημένη πραγματικότητα. Τα βλέπουμε με εξοπλισμό των 2.000 ευρώ μπροστά μας. Να είναι φτιαγμένα, να έχουν τα σχέδια, να έχουν τις πληροφορίες τους. Άρα τα σχέδια τα πετάξαμε. Και στο δικό μου αυτό που σε το κλείσεις. Αυτή είναι η διαφορά. Η τεχνολογία λοιπόν ήρθε και βοήθησε μια πρακτική που είναι τουλάχιστον 15 χρονών. Η πρακτική του να ανταλλάσσουμε δεδομένα και να προσφέρουμε μέσα στη βάση αυτή ο καθένας με ό,τι τεχνογνωσία έχει. Να κλείσουμε. Τι χρειάζεται για να μπει κανείς σε αυτές τις αλυσίδες εργασίας με υψηλή αξία? Γνώση, το είπαμε, είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να ξέρεις να κάνεις τη δουλειά σου, διότι η σχέση πλέον είναι διαφορετική. Είναι ειλικρινής, δεν μπορείς να κρυφτείς πίσω από τίποτα. Η ομάδα. Το πιο σημαντικό. Πώς θα τη φτιάξεις την ομάδα και παρόλο το γεωγραφικό προδιορισμό που θα έχει, θα την κάνεις να λειτουργεί σαν ένα. Ηθική. Ειδικά τώρα με το AI, θα πρέπει να διδάξουμε τις μηχανές. Άρα έχουμε υποχρέωση να τους διδάξουμε ίσως και ηθική. Γιατί η σχέση μας θα είναι διαφορετική. Ανάδειξη της γεωγραφικής διαφοροποίησης. Στο Βόλο εμείς πηγαίνουμε στη δουλειά μας σε 5 λεπτά με τα πόδια. Οι συνάδελφοί μας στην Κωνσταντινούπολη 5 ώρες με το αυτοκίνητο. Αυτός ο τρόπος ζωής, η κοινωνικοποίηση, η ηρεμία μας έχει μπει μες στο προϊόν μας. Άρα την αναδεικνύουμε αυτή τη γεωγραφική διαφοροποίηση, διότι το brand name, παιδιά, made in Greece στους μηχανικούς, δεν ξέρω για εσάς, αλλά για εμάς, Συνέργειες. Τι ξέρω, τι ξέρεις, τι ξέρει, μαζί γίνεται, γίνεται. Δεν παίζει ρόλο. Το ξέρεις καλά, ναι. Χρησιμοποιείς αυτή την τεχνολογία για να κάνεις συνέργεια. Στόχος και προορισμός. Πού θες να πας? Κάθε πρωί στο Βόλο ανοίγουμε, ένα γραφείο μηχανικών είμαστε. Ανοίγουμε τις πόρτες μας και απλά σκεφτόμαστε όλο τον κόσμο. Δεν κάνουμε κάτι διαφορετικό. Κρατική αρρωγή και διαπιστευτήρια. Το γεμί δεν δίνει ούτε ένα έγγραφο στα αγγλικά. Εκεί χρειάζεται η βοήθεια. Στα διαπιστευτήρια. Πρέπει να το προσπαθήσουμε αυτό. Λείπει. Για να δούμε τι συμβαίνει τώρα. Να δούμε live λίγο στο καπνού και κλείσαμε. Δεν έχει live. Έχει. 12 και 22. Δεν βρέχει. Σηκώνεται το στάδιο. Το 26 θα είναι έτοιμο. Συμπέρασμα. Για να συμμετέχουμε σε αυτές τις υψηλής αξίας αλυσίδες εργασίας, πρέπει να χρησιμοποιούμε νέες τεχνολογίες. Είναι βασικό εφόδιο. Αλλά η γνώση θα είναι πάντα ο πυρήνας στη δουλειά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Τι έχεις ερώτηση? Τι ερώτηση έχεις? 2. Λοιπόν, καταρχάς ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε από το Βόλο για εδώ. Ευχαριστούμε, είναι νομίζω η πρώτη παρουσίαση που κάνετε για το κάπνο στην Ελλάδα. Είναι μεγάλη μας τιμή και χαρά. Έχω 2 ερωτήσεις. Η μία είναι που δεν έχω καταλάβει κάτι και η άλλη έχει σχέση με το ταλέντο και στο Βόλο, διότι και εμείς εδώ στα Γιάννα μιλάμε πολύ για την παραγωγή ταλέντου και τελικά αν η ποιότητα των σπουδαστών ή η ποσότητα των σπουδαστών είναι τέτοια. Ξεκινήσω με το πρώτο. Μας έδειξε ότι η ΣΔΕΝΚ δραστηριοποιείται ουσιαστικά σε 5 υπήρους, άρα φτιάχνετε έργα, κυρίως έργα ενεργειακών υποδομών σε όλο τον κόσμο. Σχεδιάζουμε. Ναι. Το BIM στην Ελλάδα σε τι επίπεδο βρίσκεται? Δηλαδή, οι κατασκευές που έχουμε στην Ελλάδα εφαρμόζουν μοντέλο BIM ή όχι? Είναι όριμο ή δεν υπάρχει καν? Δώσε μας λίγο μία αίσθηση του να καταλάβουμε εδώ τι γίνεται. Το νομικό υπόβαθρο για την υποχρεωτικότητα, ειδικά στις δημόσιες συμβάσεις, υπάρχει και οριμάζει. Τα έργα, βέβαια, λόγω του μεγέθους τους, δεν είναι όριμα να δεχτούν αυτή την τεχνολογία και για κάποιον άλλο λόγο. Για αυτή την ειλικρινή σχέση που μιλούσαμε προηγουμένως. Άρα, λοιπόν, αν φτιαχτεί ένας δρόμος με αυτή την τεχνολογία, οι εξκαφές και τα ορίγματα θα πρέπει να γίνουν τόσα.
Όχι, κάτσε λίγο. Άρα θέλει Είπες τα μια έργα είναι καινούργια μεγάλα. σχέση. Τι εννοείς είναι μεγάλα? Το μέγεθος δεν ευνοεί για τη χρήση αυτής της τεχνολογίας. Αυτό όμως δεν είναι δικαιολογία. Η βασική, κατά τη γνώμη μου, δικαιολογία είναι αυτή η καινούργια σχέση μεταξύ των συμμετοχόντων. Άρα λοιπόν οι μελέτες θα γίνονται με αυτό, θα έχουν πιο ακριβή αποτελέσματα, τα χρονοδιαγράμματα θα είναι πιο ακριβή, τα κόστη θα είναι πιο ακριβή, ο έλεγχος θα πρέπει να γίνει πιο ακριβώς. Ακόμα δεν είμαστε έτοιμοι να το δεχτούμε. Άρα για μένα εκεί νομίζω ότι αυτή τη στιγμή είναι το πρόβλημα και δεν οριμάζει. Πιο ακριβής, με συγχωρείς, έχεις δίκιο. Ωραία. Η άλλη ερώτηση, ευχαριστώ. Η άλλη ερώτηση είναι εξής. Στο Βόλο, έχετε και εκεί πανεπιστήμιο. Θέλω λίγο να μας περιγράψεις πώς είναι η αγορά εργασίας εκεί, αν ξέρουμε ότι η ΣΔΕΝ κάνει μέρες καριέρας και εκεί, αν αναζητάτε κόσμο από άλλες περιοχές, αν έχετε τα μάτια στραμμένα και στο εξωτερικό, αν προσεγγίζετε οικοσυστήματα στην Ελλάδα, όπως ας πούμε εδώ στα Γιάννηνα. Πες μας λίγο πώς είναι το. Γιατί ωραία μας περιέγραψες να βλέπεις τη θάλασσα, να πηγαίνεις στο Πύλο για σκι και να ψαρεύεις, αλλά στο τέλος της ημέρας χρειάζεσαι κόσμο για να δουλεύει στο Βόλο. Πες μας λίγο πώς είναι εκεί η κατάσταση, να έχουμε κι εμείς εδώ μια εικόνα. Το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας είναι ο βασικός αιμοδότης μας. Και αν δεν ήταν αυτό εκεί, δεν θα το επιχειρούσαμε, ακόμα και αν το ξέραμε ή αν δεν το ξέραμε. Μετά από χρόνια το καταλαβαίνουμε και είναι πολύ σημαντικό. Αλλά έχουμε στενή σχέση με το Πανεπιστήμιο. Για μας ο ιδανικός υποψήφιος είναι ένα λευκό χαρτί. Και είναι λευκό χαρτί γιατί πρέπει να χτίσουμε επάνω του. Βέβαια, πάντα τα μάτια μας τα έχουμε παντού. Γιατί αν θες να κάνεις scale-up, που είναι το επόμενο βήμα και είναι το δυσκολότερο απ' όλα, χρειάζεται resources. Η χώρα μας, η επαρχία, δυσκολεύεται. Προφανώς έχουμε και τα μάτια μας έξω και έχουμε επαναπατρίσει πάρα πολλά παιδιά. Είναι σίγουρο. Αλλά χρειάζονται βήματα να γίνουν. Πρέπει η εκπαίδευση να δει κατάματα λίγο την παραγωγή. Να καταλάβει, να φύγει από τα παλιά ταμπού και να πει «ΟΚ, πρέπει να ασχοληθούμε και λίγο με την τεχνολογία». Άρα να μας βοηθήσει, να τους βοηθήσουμε και εμείς, αλλά να μας βοηθήσουν και αυτοί. Τα ελληνικά πανεπιστήμια, ξέρετε, έχουν κολλήματα. Δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν το software γιατί είναι μιας μπράντας, δεν κάνει. Πρέπει να ξεφύγουμε από αυτά τα πράγματα. Πλέον το πτυχίο μου του πολιτικού μηχανικού που σπούδασα στη Θεσσαλονίκη, όχι ξανά εξωτικά, στη διεθνή αγορά θέλει μια εξειδίκευση. Πρέπει να σταθεί, να αγκυρωθεί δίπλα από μια τεχνολογία. Δεν στέκεται. Πρέπει να μάθω κάτι. Τα πανεπιστήμια πρέπει να το προσφέρουν αυτό. Να τους δείξουμε εμείς ότι μπορούμε και να αποφασίσουν, να πάρουν έναν δρόμο. Άρα ναι, μας λείπουν οι καινούργιοι υποψήφοι. Δεν χρειαζόμαστε προσόντα. Όρεξη. Το δημογραφικό είναι ένα πρόβλημα για όλους μας. Με αυτό θα βαθίσουμε. Το scale-up αποδέχομαι και παραδέχομαι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ένα, δύο. Μιλάει μόνος του Γιάννη. Γιώργος Ζουδέλης. Ωραία, ακούγομαι. Λοιπόν, Γιώργος Ζουδέλης, Head of AI and Analytics PwC. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ ωραία παρουσίαση και συγχαρητήρια για την εξαιρετική δουλειά. Χαιρόμαστε να βλέπουμε πολλοί τέτοιες εταιρείες να δραστηριοποιούνται και πόσο μάλλον σε περιοχές όπως ο Βόλος. Είναι χαρά μας που μπορούμε να βλέπουμε εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιούνται στην περιοχή και έχουν μάλλον μαζί μας ανακαλύψει έτσι, τη χαρά και μάλλον το πόσο καλό είναι να υπάρχουν σε αυτές τις περιοχές δουλειές, οπότε μαζί και με τα δικά μας τα γραφεία είναι χαρά μας να βλέπουμε. Είμαστε γειτόνιες. Είμαστε πάρα πολύ κοντά, όντως. Εγώ εντυπωσιάστηκα ομολογουμένως έτσι, από την πολυπλοκότητα όλων αυτών των έργων και θα ήθελα να σταθώ σε ένα σημείο. Έτσι, μας είπατε ότι έχετε καταφέρει να αναπαραστήσετε όλη αυτή την πολυπλοκότητα της πληροφορίας, το οποίο είναι εντυπωσιακό, σε 7 διαστάσεις. Έχετε καταφέρει να κλείσετε όλο, είναι ένα πρώτο μέρος, μια πρώτη απόδοση και σκοπεύετε να επεκταθείτε και σε περαιτέρω διαστάσεις ή έχετε καταφέρει σε 7 και μόνο διαστάσεις να αποδώσετε την πολυπλοκότητα όλη αυτή του έργου? Και το συνδέω έτσι και με την προηγούμενη ομιλία που ακούσαμε για το πόσο σημαντική είναι η μείωση της πολυπλοκότητας. Λοιπόν, ένα έργο είναι ένα ζωντανό πράγμα. Ειδικά τα fast track έργα και τα έργα που εκτελούνται από πολυεθνικές εταιρείες και από πολλά σημεία του πλανήτη.
Το χαρακτηριστικό τους είναι ότι όσο σχεδιάζονται και μελετούνται, ταυτόχρονα φτιάχνονται. Άρα πρέπει να έχεις τη δυνατότητα να τους προσδώσεις όσες περισσότερες παραμέτρους μπορείς για να έχεις τον έλεγχο. Άρα οι 7 διαστάσεις είναι κάτι ένα τετριμένο που παρουσιάζουμε και βγάζει νόημα, αλλά δεν είναι το όριο. Μπορείς να προσθέσεις όσες διαστάσεις θέλεις, θα γίνει και πιο ελκυστικό εμπορικά, αρκεί να προσδώσεις αυτά που θέλεις το ψηφιακό σου μοντέλο να έχει μέσα του κατά την κατασκευή. Και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις update σε πραγματικό χρόνο. Γιατί αυτά τα έργα κάθε μέρα που περνάει αλλάζουν. Και εκεί είναι η επιτυχία. Άρα η απάντηση όχι. Οι 7 διαστάσεις είναι σήμερα. Αύριο δεν ξέρω πόσες θα είναι. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι πολύ περισσότερες. Ευχαριστώ πολύ. Θα είναι ερώτηση-τοποθέτηση. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Scale up. Ναι. Πες μου λίγο συνοπτικά, θα ήθελα να ακούσω τα challenges για μια ελληνική εταιρεία, η οποία αποδεδειγμένα, ας πούμε, όπως μας έδειξες τώρα, πράγματα και θάματα, ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζεις στο scale up και αν έχεις, τι πιθανές λύσεις, δηλαδή, τι θα μπορούσαν να γίνουν από ομάδες σαν τη δικιά μας, που προσπαθεί να κάνει πράγματα μέσα στο οικοσύστημα και τι θα ήθελες top-down από άλλους φορείς. Ναι, Τάσο. Υπάρχουν παράμετροι που νομίζω δεν είναι εύκολοι να λυθούν. Ένα είναι το δημογραφικό. Δηλαδή, θα χρειαζόμασταν πολύ περισσότερους υποψηφίους να επιλέγουμε και κάτι από αυτό που θέλουμε, περισσότερο ταλέντο. Αυτό δεν ξέρω αν μπορεί να λυθεί ή μπορεί να λυθεί τέλος πάντων γρήγορα και με κάποιο τρόπο. Δεύτερον, οι υποδομές. Αν επιδιώξουμε να κάνουμε scale-up, θα χρειαζόμασταν ένα αεροδρόμιο στον Βόλο. Τώρα, η μεταφορά στη πιο κοντινή πόλη της Ευρώπης είναι 2 μέρες. Και 2 μέρες 4. 20 φορές είναι 80 μέρες. Είναι σχεδόν 3 μήνες. Άρα οι υποδομές παίζουν και αυτές μεγάλο ρόλο. Θα μπορούσαμε να κάνουμε συνέργειες με άλλες μικρότερες ομάδες ανά την επικράτεια και συγκεντρωτικά να βγάλουμε ένα διαφορετικό, ένα τρίτο πρόσωπο προς τα έξω. Ή να αφήσουμε το core business εκεί που αποφασίσαμε να είναι για όλους τους λόγους που είπαμε προηγουμένως και να πάμε και κάπου αλλού που μπορεί να μας προμηθεύει με υποδομή, με έμψυχο υλικό. Γενικά πάντως το scale-up στην Ελλάδα νομίζω ότι είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Υποπτεύομαι ότι θα μείνουμε για πάντα νέοι.